Λοιπόν, και ο Γαρουφαλίδης ο Νίκος. Την απονομία την κάνω εγώ σαν πρόεδρος των Αιμοδοτών Κοζάνης και πρώην πρόεδρος δημιουργός ιδρυτής του συλλόγου αυτού εδώ στη Λιγερή. Κανονικά πρέπει να κάνω το 51 σύνολο για την ηλικία μου. Αλλά τώρα αφού το δήλωσα δεν πειράζει. Όσο νιώθεις. Όσο νιώθω. Περνάει το 75. Όχι ρε, το 73, 4. Παλαβανίδης τι κατηγορία. Να πάμε δουλεύω. Πριν το τέλος. Πώς είσαι. Προτιμούσα όλοι. Μπράβο Τρίπο. Αυτός ο Παλαβανίδης τι είναι, 40 είναι. Ένα μέρα για λίγες μέρες μπορεί να αρχίσει. Έχω 5 χρόνια να πω για πετάλιο, τουλάχιστον στην απομονή μου. Το μπορεί, παρακαλώ, 54.